πας και παίρνεις την μπάλα έτσι? Πού πας και παίρνεις την μπάλα έτσι? Θα το μετανιώσεις, την μπάλα, το μετανιώσεις, πας. Να πάει πλαστική και κατσακή πλήθαμε με και σύμβολο. Φεύγω εγώ Σάσα, γεια σου. Φεύγω. Σάσα, γεια σου. Περίμενε λίγο. Πέτα την αγροπίδα λίγο. Μπράβο. Τώρα σε πάρω. Μπράβο κοπέλα, την πήρες. Την πήρες εσύ, μπράβο. Την πήρες εσύ, μπράβο. Μπράβο κοπέλα μου, την πήρες κορίτσι μου. Μπράβο σας. Μπράβο Σάσα μου, έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ μωρικάρια. Την πήρε, θα την πάρει Σάσα, θα την πάρει Σάσα. Κύριε Μωρή, κύριε Μωρή.